Το καιρό εκείνο ήρθεν ο Ιησούς από Ναζαρέτ της Γαλιλαίας και βαπτίστη υπό Ιωάννου εις τον Ιορδάνη, και ευθέως αναβαίνον από του ύδατο. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένου σου, Κύριε, η Χριστιανός εφανερώθη προσκύνησης του Βαγγελίτωρος η φωνή προς εμαρτύρησιν, αγαπητών Θεών ονομάζουσαν, και το πνεύμα ενίδη περιστεράς ευεβαίουν του λόγου ο ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμον φωτίσας δόξα σοι. Χριστόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον.